Μισό εδώ. Παιδιά, συγχαρητήρια, το φαγητό είναι καταπληκτικό. Σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Το ψάρι είναι φρέσκο. Ναι. Δυστυχώς εγώ δεν μπορώ να φάω γιατί έχω αλλεργία στα ψάρια. Δεν πειράζει, καλύτερα. Άμα είναι αρρωστής να μην φας. Γιάννη, όλα καλά? Ναι. Ωραία. Τι λέγαμε? Παιδιά, ίσως και το καλύτερο χέσιμο ever. Δηλαδή, τι να πω, άλλος άνθρωπος, ξαλάφρωσα. Αυτό είναι ρυθμό. Αυτή είναι η ουσία στο καλό το χέσιμο. Να φεύγουν όλα με τη μία, έτσι, όλα. Μιλάμε, ήταν σκληρή και σφιχτή και έφυγε κατευθείαν, έτσι, αλάδοτη. Ούτε να ζοριστώ, ούτε τίποτα. Κατευθείαν, χλτόπ. Και ήταν, παιδιά, όπως έπρεπε να είναι. Δηλαδή, στο σωστό σχήμα, μέγεθος, χρώμα, η τέλεια κουράδα. Μάλιστα. Εμιλία. Ναι, μάλιστα να φανταστείς δηλαδή, ήταν τόσο έτσι ωραία ρε παιδιά που δηλαδή λυπόμουν να τραβήξει το καζανάκι και λέω θα τη βγάλω φωτογραφία. Και παιδιά, ναι, την έβγαλα στο κινητό. Και ορίστε, εδώ. Η τέλεια κουράδα. Είναι καταπληκτική, μωρό μου, θα την δεις κι εσύ. Λέω να παραφέρω τους καφέδες, τι λέτε? Ναι, ένα καφεδάκι τώρα χρειάζεται. Έρχομαι κι εγώ να σε βοηθήσω. Τους άρεσε? Καλά, μην μου τρελώσεις, Τι είναι αυτά που λες για τους κουράδες? Τι. Τι συζήτηση είναι αυτή που έχεις πιάσει? Δεν σε καταλαβαίνω, ποιο είναι το πρόβλημα τώρα, δηλαδή. Δεν Το πρόβλημα είναι να το με κάνεις τρεσίλι, ρε Γιάννη. Κοίταξε να δεις, συνέχεια μου λες ότι όποτε βγαίνουμε με τους φίλους σου και δεν συμμετέχω στη συζήτηση και δεν δίνω σημασία και τους σνομπάρω και κάνω και ράνω. Και τώρα δηλαδή, άσε με. Και βρήκες ωραίο θέμα για τη συζήτηση. Τώρα που θα γυρίσω να ζητήσεις συγγνώμη, να ζητήσεις κατευθείαν συγγνώμη. Στο λέω. Συγγνώμη θα ζητήσεις. Ήρθαν και οι καφέδες. Παιδιά, βασικά θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη για πριν. Δεν ξέρω τι με έπιασε τώρα και άρχισα να λέω για τους κουράδες κτλ. Δεν πειράζει. Εντάξει, μια παρέα είμαστε. Έτσι κι αλλιώς δεν ήταν και καμία ιδιαίτερη κουράδα δηλαδή για να. Ναι. Πώς ήταν? Μάλιστα αυτά. Παιδιά, έχει κάνει κανείς σε τέτοια χλαμίδια, Πήγα εγώ την προηγούμενη εβδομάδα. Πω, τραγικό μιλάμε. Δηλαδή, σου βάζουν, ξέρεις, μέσα στην τρύπα του Περικλή ένα πράγμα σαν καλαμάκι, σαν μαρκουτσάκι τόσο, να πούμε έτσι. Και το χωρίς αναισθησία, έτσι, μέσα. Είναι λίγο άστα να πάνε, ναι, είναι. Αλλά. Μωρό μου.